Μπράβο, μπράβο, συγχαρητήρια σφουγγαράκι. Συγγνώμη που μου σκέψαμε την παρέλασή σου, Πλανκτόν. Μη στεναχωριέσαι. Η παρέλασή μου έμεινε ανέπαφη κάτω από την ομπρέλα μου. Ομπρέλα? Παπά, όχι! Παπά, ναι! Ζήτω ο Πλανκτόν! Μποπ, τι έγινε? Ο Πλανκτόν έκλεψε. Ποιος έκλεψε? Μια στιγμή, καράφλα! Καιρός να οριμάσεις πια. Τι νομίζεις ότι παίζουμε εδώ πέρα, ποδόσφαιρο? Ποτέ δεν θα μπορέσεις να με νικήσεις εμένα, μ' ακούς? Και ξέρεις γιατί? Γιατί έκλεψες? Όχι, γιατί έκλεψα, γιατί είμαι μια μοχθηρή ιδιοφυΐα. Ενώ εσύ είσαι ένα παιδί. Ένα πολύ ανόητο παιδί. Έχεις δίκιο, Πλανκτόν. Είμαι ένα παιδί. Φυσικά και έχω δίκιο. Οκ, Ποσειδώνα, τελειώνουμε. Και ξέρεις, πέρασα πολλά τις τελευταίες 6 μέρες, 5 λεπτά, 27 και μισό δεύτερα. Κι αν έμαθα κάτι αυτό το διάστημα, είναι ότι ο καθένας είναι ό,τι είναι. Ακριβώς. Οκ, Ποσειδώνα. Και ούτε τα κόλπα, ούτε η μαγεία. Ούτε και η προαγωγή. Ούτε κάτι άλλο μπορούν να με κάνουν κάτι εκτός από αυτό που πραγματικά είμαι. Ένα παιδί. Μπράβο, άντε στον τοίχο τώρα. Δεν πειράζει όμως. Τι συμβαίνει? Γιατί έκανα αυτό που όλοι νόμιζαν ότι δεν μπορεί να κάνει ένα παιδί. Πήγα στην Κοκκιλούπολη, νίκησα τον Κύκλοπα, γύρισα με το Χάσελχοφ και έφερα το στέμμα πίσω! Καλά, το πιάσαμε το νόημα. Ωραία, λοιπόν, ναι, είμαι παιδί. Είμαι και ψωνάρα και άσχετος και αποτυχημένος με περικεφαλαία. Τι τρέχει εδώ πέρα? Αλλά πάνω απ' όλα είμαι... ηρέμησε. Είμαι... Με το μαλακό. Είμαι... Στο καλό. Είμαι Γκούφι Γκούμπε! Είσαι Γκούφι Γκούμπε! Είμαστε όλοι Γκούφι Γκούμπε! Γκούφι Γκούφι Γκούμπε Γκούμπε! Τα παιχνίδια σου φέρτε εδώ κοντά και μην παίξουμε να μη μου πεις ξανά! Μη μου πεις ξανά! Σαν παιδί κι εγώ όλο παίζω και γελώ για την πλάκα μου. Χαρούμενα ζω σαν παιδί κι εγώ. Όποιος το θέλει να μου μοιάσει προσπαθεί. Μέσα στον καθένα μας υπάρχει ένα παιδί. Αμαλα μπέμπαλα ζίμπαλα μπούμπαλα, αμαλα μπέμπαλα ζίμπαλα μπα. Είμαι Γκούφι Γκούμπε! Τι συμβαίνει? Οι φιγούρες του είναι εντυπωσιακές. Εγώ όμως κάνω κουμάντο εδώ. Πιάστε τον! Είμαι ελεύθερος! Ελευθερώθηκα! Τι? Όχι! Τα πολύτιμα κράνη μου! Θα γίνει καμιά ζημιά! Τα κράνη δεν θα μπορέσουν να αντέξουν τόσα δεσιμπέλ! Κάρεν, κάνε κάτι! Κάρεν! Αυτό ήταν! Ως εδώ και μη παρέκει! Ποσειδώνα, σε διατάζω! Ορίστε, παπά. Εγώ λέω να πηγαίνω. Δείτε, ο μάγος που μας έσωσε! Κάντε στην άκρη βλαμμένα! Αου! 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 Έλα
είπατε, πλάκα έκανα. Ελάτε τώρα παιδιά, το ξέρατε. Όλα αυτά με τα κράνη και τα μνημεία. Μα δεν ήταν όλα υπέροχα. Θα σας καταστρέψω